Αυτό και αυτό. Έχει παιδιά. Έχει. Πόσο χρόνο είναι. Έχει δύο του κορίτσια. Πόσο είναι. Τώρα 22-23, τώρα είναι 19 στα 20. Α! Έχουν φτερά. Yeah. Το κατάλαβες, δεν μου απάντησε τίποτα άλλο. Και αυτό σου είπα και τα φτερά μου, σου είπα το λυπήθηκα τώρα. Έχουν φτερά. Και από εκεί και πέρα, τέλος. Για να φύγει ο άνθρωπος, μου είπε. Έτσι πως μου είπε. Και εδώ που μένουμε τίποτα, όλα τα λεπορία. Τι να κάνουμε. Μαζεύτηκε το σκηνί, ετοιμάσου τώρα. Τώρα, για τώρα μιλάς εσύ. Μιλάμε για προετών πολλών για αυτό το πράγμα. Για να φύγεις. Ναι, γιατί η κοπέλα που φύγει τώρα είναι 44. Ο Χασάμπης δεν παίρνει μόνο προβατήριο, δεν παίρνει και ανία. Σωστά, έτσι είναι. Λοιπόν, τι να κάνουμε, έτσι είναι. Το σοβλατζί το κορίτσι λέτε. Ότι... Ναι, ναι. Ναι, ναι. Πότε θα γίνει η κηδεία. 4 ώρα αύριο. Τι ηλικία. 44. Ναι. Εκεί τη λεπτούλα είναι τα κρύλη, δεν είδα. Ναι, ναι. Ναι. Καλό κορίτσι. Καλό κορίτσι πολύ. Τι κάνεις Ναπολέον. Είχα αποθεί άλλα τέσσερα. Ναι και γι' αυτό σε ρώτησα τώρα. Αυτό σε ρώτησα τώρα. Αφόντως είναι πολύ. Τώρα... Τι είναι αυτό ρε, λέει ξέρω. Τον καιρό που δεν ερχόσουν ασύ, Ευάγγελε, τον καιρό που δεν ερχόσουν ασύ λόγω της ασέλειας, έτσι, δεν είναι ξέρω. Όχι, δεν έκανε τίποτα. Δεν έκανε τίποτα. Μην είμαστε έτσι τέτοια πράγματα. Ο Φώτα. Τι κάνει. Τώρα έχει πιο. Όχι, έχει θείο το. Θέλω να σε πάρει καλά από το γραφείο. Μου είπαν λέει η Ελλάδα, αλλά δεν ήσουν. Πού ήσουν, είναι στο. Πάνε στην. Στον Αγίο Βασίλη, και εκεί μαζεύονται. Λέω καλά, εντάξει, θα Αγίου Βασίλη, πού τους είδατε, υπολογίσαν την εκκλησία. Εξαδέρφω τη γυναίκα. Και ο πεθερός της, που μεταλέφθες αδέρφια. Περιμένουμε 2-3 λεπτά, 2-3 λεπτά και θα πιάσουμε. Πρώτο εξαδέρφω. Για να μην έχουμε... Και πόσο είναι εξαδέρφω. 44. Έτσι που δεν σταμάτησε. Κρίμα, ρε. Πολλά πράγματα. Κορίτσια. Παιδάκια είχε. Αυτά ήταν. Ο κύριος δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει. Θα μπούμε στο έργο του. Πώς τα έχει γράψει. Στεναχωριές, αλλά... Είχα πάει και εγώ στα πριν από καναδίμηνο στη Μονή Πεντέλης, με βάλει τα παιδιά. Πάμε πάνω με το κρυφό σχολείο. Και πριν από μπήκα εκεί, πήγα στο κρυφό σχολείο και λέγα πάνω, να πάτε από Τιμόθεος. Κινήθεις. Λέω, παππούλη την ευχή σας. Αν βήκαμε πάνω και πήσαμε λίγο κουβέντα. Και λέει, θα πάει στο Ινωμή με γη της Λάβρας, λέει, και την ώρα που έφτασε με το πούλμαν εκεί πέρα, να ένας παππού, ένας γέροντας, λέει, με το γαϊδουράκι κατέβαινε. Και του βάζω λέει μετά και του λέω «Γέροντα πώς πας, καλά είσαι, τι να κάνω παιδί, τη θητεία μου κάνω εδώ στη γη λέει, για να πάω για πάνω». Μου λέει «Μα φυσάνα από, αυτός για μένα είναι ένα άγιος άνθρωπος». Τη θητεία κάνει. Έχουν και μεγάλη ωφέλεια οι σκήτες. Δηλαδή τα σπιτάκια με τους μοναχούς. Βρίσκεις μέσα. Πολλούς. Ποιος είναι τώρα. Ο αδερφός. Καλώς όρισε. Πήγε, πήγε. Και θα αρχίσουμε τώρα. Θα αρχίσουμε τώρα. Ιωσήφ, τύπη. Άρα, Ιωσήφ. Αργή, αλλά έρχεται. Δεν ξέρω. Αργή, αλλά έρχεται, Ιωσήφ. Ναι, αλλά δεν γίνεται μια φορά. Καλησπέρα. Πώς πας. Να κάνουμε προσευχή. Να κάνουμε προσευχή και ας έχουμε. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βασιλεύς ουράνιε παράγεται. Πνεύμα της αληθείας. Ο κοταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής ο Υιός, ερθέ και σκήνωσε ημί και καθάρισον ημάς από πάσης κλείδος και σώσον αγαθέ τα σειρά σημών. Θα αλλάξουμε την άλλη εβδομάδα ή θα αλλάξει η ώρα. Όχι, δεν αλλάζουμε την ώρα. Μετά το Πάσχα. Μετά το Πάσχα. Ναι.
μας χυλάει ο χρόνος, η ζωή διαβαίνει τα σκαλοπάτια του χρόνου και ένα πολύ μεγάλο πλήθος ζει χωρίς κανένα νόημα στη ζωή. Γιατί να μην πούμε αυτό που είναι και πραγματικό της. Όχι μόνο νόημα ζωής, αλλά ζωή χωρίς Χριστό, ίσον χάος, ίσον άδης, απλά κόλασης. Δύο κουβέντες το μαρτυρούν τα γεγονότα της καθημερινότητας. Όμως και από τους λίγους που έχουν κάποια ιδέα γύρω από το πνεύμα του Κυρίου και από αυτούς τους λίγους πάλι έχουμε να παρατηρήσουμε το εξής, ότι άλλοι, επαναλαμβάνω, άλλοι από τους λίγους έχουν, ζουν μάλλον σε ένα αγώνα, ένα πραγματικά αληθινό αγώνα, και άλλοι αισθάνονται ή έχουν στο νου ότι η μελέτη της Γραφής για κάποια γνώση διανοητική και ο κυσιασμός σαν ένα απλό καθήκον και όχι κάτι ουσιαστικότερο και βαθύτερο, κάποιες ανθρώπινες και κάπως χριστιανικές σχέσεις και τίποτα παραπάνω, ζει ένα ποσοστό από εκείνους που έχουν την ιδέα ότι καλλιεργούνται. Ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό, πάρα πολύ μικρό ποσοστό, ζει μέσα στον αγώνα και στην αγωνία. Επαναλαμβάνει αυτό που έζησε ο Κύριος και αγωνιζόταν στη γη επάνω σαν άνθρωπος και κάποιες στιγμές τελευταίες έζησε την αγωνία στο αποκορύφωμά της σε απόλυτο βαθμό όσο κανένας άνθρωπος, και επαναλαμβάνω σαν άνθρωπος. Έχουμε από το ξεκίνημά του, ο Κύριος μετά τη βάπτιση λέει εξήρθε στην έρημο και εκεί άρχισε η πάλι
του ανθρώπου Ιησού, γιατί ήταν Υιός ανθρώπου, απλά άνθρωπος στην έρημο, πήγαινε αγωνιστή σαν άνθρωπος, δεν πήγες σαν Θεός, καμιά σχέση δεν έχει του Θεού περιπέτεια μέσα στα ανθρώπινα, επαναλαμβάνω, σαν άνθρωπος. Και εκεί αγωνίστηκε ζωντανά με τον πειρασμό. Μία ήταν η παράταξη του πειρασμού, άλλη ο Κύριος μας και Θεός μας σαν άνθρωπος. Σίγουρα η Γραφή μαρτυρεί ότι δεν μπορούσε να σταθεί δίπλα του να αγωνιστεί ο πειρασμός. Και να έχουμε καλά στο νου μας ότι ο αγώνας του ανθρώπου Ιησού τις 40 μέρες στην έρημο που έζησε και πάλι με τον διάβολο δεν κράτησε για μεγάλη διάρκεια. 40 μέρες η Γραφή, νύστευσε, πείνασε, δίψασε κλπ. Αλλά οι πειρασμοί βιώθηκαν, τους έτσι ο Κύριος, ας το πούμε έτσι, ως άνθρωπος, σε κλάσμα δευτερολέπτου. Για μας σημαίνει απέραντο χρονικό διάστημα. Απέραντο χρονικό διάστημα. Υπάρχει ο αντίπαλος. Αυτό, αν δεν το καταλαβαίνουμε, μιλάω και για τον εαυτό μου πρώτα, σημαίνει ότι επαναλαμβάνω τη ζωή εκείνου που ήταν στο βάθος του καραβιού και ροχάλιζε και το πλοίο ήταν έτοιμο να καταποντιστεί. Αν δεν χαμπαρίζω σαν άνθρωπος από χριστιανική ζωή, δεν χαμπαρίζω και από διάβολο. Αυτά τα πράγματα είναι δεμένα. Δεμένα. Και αφού δεν χαμπαρίζω, από εκεί και πέρα διασκεδάζω και καλοπερνάω. Θυμίζω το εξής φεδρό, αστείο παράδειγμα. Για να φέρω σε ζωντάνια εκείνο που λέω, αφού δεν χαμπαρίζω από διάβολο, δεν χαμπαρίζω και από Χριστό. Και τότε πώς ζω σαν χριστιανός? Πήγαιναν δύο απλοί άνθρωποι, πήγαν μάλλον στη Γέρκυρα, στον Αγιο Σπυρίδωνα. Προσκυνήσανε. Είχε πανηγύρι, φαίνεται φάγανε, ήπιανε, χορέψανε οι άνθρωποι και είπανε στη γλώσσα τη δική τους, καλά περάσαμε. Καλά περάσαμε. Από το φαγοπότι. Μπερδεμένος χριστιανικός βίος. Μπερδεμένος χριστιανικός βίος. Γιατί ο Άγιος είναι υπόδειγμα για βιωτή, για να ζήσει ο άνθρωπος. Επαναλαμβάνω, χάνει η Εκκλησία ανθρώπους βαπτισμένους και ακολουθούν άλλα μονοπάτια αιρετικά, γιατί όλοι αυτοί που είναι αιρετικοί μέσα στην Ελλάδα είχαν πει στην κολυμβήθρα προηγουμένως μέσα, και επειδή ποτέ δεν θέλησαν να ασχοληθούν με το Χριστό σοβαρά, ο οποιοσδήποτε αιρετικός στη συνέχεια τους πρόσφερε
το δικό του φαγητό και το φάγανε και είπανε να εδώ βρήκαμε αυτό που δεν βρίσκαμε στην εκκλησία. Η απουσία του Χριστού έχει παράλληλο δρόμο με την παρουσία του διαβόλου, αλλά όχι στην ουσία υπαρξιακά να το δει το διάβολο, όχι, δεν είναι τόσο πολύ ανώτης ο διάβολος ώστε να δίνει παρόν ζωντανό για να φοβίζει ανθρώπους. Δίνει την εντύπωση ότι δεν υπάρχει καθόλου. Ότι δεν υπάρχει καθόλου. Και μέσα η γραφή φωνάζει. Ήρθα στον κόσμο για να καταργήσω το κράτος του διαβόλου. Λέει ότι στην κηδεία το ακούμε, κατεπάτησε λέει τον διάβολο και κατήργησε το θάνατο. Τα δύο μαζί. Άμα καταργείται ο διάβολος, καταπατείται ο διάβολος, καταργείται και ο θάνατος μαζί. Γιατί θάνατος και διάβολος, αυτός δημιουργεί το θάνατο. Λοιπόν, αγώνα, για αγώνα, όταν τελείωνε τη ζωή του Απόστολος Παύλος, μίλησε τόσο ζωντανά που θα παραμείνει στους αιώνας των αιώνων η φωνή του. Θα παραμείνει. Το θυμίζω, το έχουμε ακούσει, το υπενθυμίζω. Τον αγώνα των καλών ηγόνισμε. Αγωνίστηκα, λέει ο Απόστολος Παύλος, λίγο πριν φύγει, τον αγώνα τον καλό. Την πίστην τετήρηκα. Αυτή την πίστη που μου παρέδωσε ο Κύριος, όταν με κάλεσε κοντά του, την έχω τηρήσει. Μάλιστα, με το αίμα μου, με το αίμα μου, τον δρόμο που καθόρισε ο Κύριος να ζήσω στη γη, τον έχω τελειώσει. Τετέλεκα. Τετέλεκα τον δρόμο. Τελείωσα δηλαδή. Τον έχω τελειώσει. Τελείωσα. Ζούσε τελευταίο καιρό της ζωής του. Γιατί κάτι ζητούσε από τον Κύριο μετά. Όχι, πριν ήταν αυτά. Πριν ήταν αυτά. Λοιπόν, τώρα λέγει, αφού είμαι στο τέλος, έβλεπε το στεφάνι που το στεφάνι είναι ο Κύριος. Αποκειτεύει ότι δικαιοσύνη Στέφανος. Στέκω εκεί που έχω χρέος να σταθώ και που έχουμε χρέος να σταθούμε όλοι μας. Τον αγώνα των καλών ηγόνισμε. Αγωνίστηκε στη ζωή του τον αγώνα τον καλό. Όμως, όταν τον κάλεσε ο Κύριος για να αγωνιστεί τον αγώνα τον καλό, του ξεδίπλωσε μπροστά, όπως και στους μαθητάς, του ξεδίπλωσε μπροστά τι έχει μπροστά του. Είπε παραδοσιακά στους μαθητάς, σας στέλνω σαν πρόβατα μέσα στους λύκους. Σας στέλνω ξυπόλυτους. Σας στέλνω να απορροφηθείτε μπροστά σε βασιλείς και άρχοντες, να περάσετε από δικαστήρια, να περάσετε από ένα συνεχές μαρτύριο μέσα στη ζωή. Σας δίνω τις προδιαγραφές που έχετε να ζήσετε στη ζωή σας. Όλα αυτά είναι που είπα συνοπτικά, η πορεία, ο αγώνας
του Παύλου. Το σημαντικό στην περίπτωση αυτή και των Αποστόλων και του Παύλου είναι ότι δεν έκανα πίσω, αλλά τράβηξαν μπροστά να αγωνιστούν τον αγώνα τον καλό. Ξέρετε, εγώ που το λέω τώρα και εσείς που το ακούτε, δεχόμαστε πειρά. Ίσως να λέτε εσείς από μέσα, δεν το ξέρω και το πράγμα, και εγώ από την πλευρά μου. Τι μας δείχνει η κορυφή που δεν μπορούμε να την περπατήσουμε? Τι μας δείχνει κορυφή που δεν μπορούμε να την περπατήσουμε, αγώνα που δεν μπορούμε να το κάνουμε? Μπορεί να περνάει αυτός ο λογισμός. Μπορεί να περνάει. Εμείς τι κάνουμε τώρα? Γι' αυτό μιλάω τώρα. Για το εμείς μιλάω τώρα. Εδώ, μια και την είπε στην κουβέντα, μελετώντας τον Αβά Κασιανό σήμερα και χτες και άλλη μέρα, είδα μέσα το εξής. Αυτός που εργάζεται για να μας ρίξει στον Άδη, ο διάβολος, ο αόρατος εκείνος εχθρός, χρησιμοποιεί αυτό το τέκνασμα, αυτή τη σκέψη που έχω τώρα. Τώρα εσύ θα φτάσεις στον Παύλο? Τώρα εσύ που είσαι στα τέτοια χάλια, ασχολείσαι με εκείνο το πράγμα, εκείνα τα πράγματα. Δημιουργεί μία θολούρα ο πειρασμός ως προς το ότι ο Παύλος ήταν Παύλος και εσύ είσαι ο μικρός. Δεν είναι το θέμα στη σύγκριση, όχι. Άλλωστε, ποιος μπορεί να πει άνθρωπος ότι η Γραφή ολόκληρη όπως είναι, είναι κτήμα ξεκάθαρο πέρα για πέρα της ψυχής του. Ξεκάθαρο όμως. Γιατί, το λέω και το πράγμα. Άγιος της εποχής του Αγίου Αντωνίου, Άγιος, μελετούσε τη Γραφή και σε κάποιο χωρίο σκάλωσε. Σε ένα κομματάκι μικρό. Μια γραμμούλα. Το είπε και θα το λέω. Και εκεί που σκάλωσε, κόλλησε. Και λέει, τώρα δεν μου μένει τίποτα άλλο παρά να σταθώ στη θέση που είμαι, είπε ο Άγιος, μέχρι που ο Κύριος να μου αποκαλύψει. Προσέξτε το. Να μου αποκαλύψει. Τι λέει αυτό το κομματάκι? 3 ημερόνυχτα κάθισε προσευχόμενος. Στείλει κολόνα άλαθος ζωντανή μπροστά στον θρόνο του Θεού. Και ο Θεός, ο Κύριος, του αποκάλυψε. Τι από εκεί και πέρα μέλη γενέστε? Τι από εκεί και πέρα μέλη γενέστε? Λέω τώρα, εμείς ακούμε εκείνο το παράδειγμα. Στάθηκε για να ζήσει, να βιώσει αποκαλυπτικά από το Θεό, αποκαλυπτικά, ένα χωρίο της Αγίας Γραφής, ένα κομματάκι μικρό. Γιατί λένε οι πατέρες, μάλλον θα πάω στον Άγιο Βασίλειο. Όσοι θέλετε προσέξτε το λιγάκι, γιατί μπορεί να είναι λίγο βαρύ αυτό που θα πω. Τι είναι ο Λόγος του Θεού? Τι είναι ο Λόγος του Θεού που ακούμε εμείς τώρα εδώ και που διαβάζουμε την Αγία Γραφή? Το διάβαζα προχθές και στάθηκα, ξαναστάθηκα για να μείνει στο μυαλό.
λέει, το θέλημα, η βουλή του Θεού. Αυτή τη στιγμή ο Θεός έχει βουλή. Αφού είναι νους, έχει βουλή, έχει θέλω. Είναι, λέει, είναι λοιπόν το θέλημα, η βουλή του Θεού, σε ορμή για κίνηση, σε ορμή, λέει, εν κινήσει ορμή του Θεού, μετά από το θέλω του. Μετά από το θέλω του Θεού, το λέω με ανθρώπινα μέτρα, ο Θεός δεν ειδήσει για το πράγμα, για καταλάβουμε ότι ο Θεός θέλει και το θέλω του με μια ορμή έρχεται προς τα έξω, που σημαίνει λόγος του Θεού. Σημαίνει λόγος Θεού, δηλαδή η γραφή μέσα, αυτό έχει μέσα, τη βουλή του Θεού. Αλλά από εμείς δεν μπορούμε, δεν έχουμε συχνότητα να συλλάβουμε την κίνηση αυτή της βουλής του Θεού, γιατί τούτο εδώ έχει μια ζωή που ασχολείται με τα ίδια πράγματα. Μια ζωή που ασχολείται. Και δεν κάθεται να επιμείνει και να πει, σε παρακαλώ Κύριε, θέλω να καταλάβω τι λέω εδώ μέσα. Ο Άγιος λοιπόν, που μελέτησε τη γραφή, το κομμάτι της γραφής και δεν το κατανόησε, σημαίνει ότι είδε τη βουλή του Θεού, την κίνησή της δεν μπορούσε να τη συλλάβει και στάθηκε τρία ημερόγευτα για να δει ποια κατεύθυνση είχε και τι του έλεγε η βουλή του Θεού. Έτσι είναι η γραφή, αυτό είναι η γραφή. Στο σύνολό της και κατά μέρος και σε λεπτομέρειες η γραφή αυτό λέει. Εμείς λοιπόν, καταλαμβάνω, ζούμε μία τετριμένη ζωή. Τετριμένη ζωή. Τρώμε, πίνουμε, αφήνουμε τον χρόνο και χάνεται τις πιο πολλές φορές σε θέματα που δεν πρέπει να χάνετε. Σε θέματα που δεν πρέπει να χάνετε. Πάει δηλαδή ο χρόνος στράφει. Ενώ έπρεπε και πάλι κατά το Μέγα Βασίλειο, χρόνος, ο χρόνος είναι, το ξέρουμε όλοι μας, αλλά προσέξτε να δείτε τι λέει, παρελθόν, παρόν, μέλλον. Το παρελθόν που είναι, έχει αδειάσει, πάει άπιαστο. Το παρελθόν έχει φύγει και μακάρι να ήταν χρησιμοποιημένο έτσι το παρελθόν ώστε να χυθεί στην αιωνιότητα μέσα, για να το βρούμε. Το μέλλον που είναι, δεν το γνωρίζουμε, δεν το ζούμε, άρα και αυτό δεν το βλέπουμε. Και τι ζούμε παρακαλώ. Το παρόν. Λες Μιχάλη. Το παρόν τι είναι Μιχάλη. Το τώρα είναι δικό μας. Το πίσω το χάσαμε. Τώρα μπροστά είναι του Θεού. Λοιπόν, για προσεξέ το, για, καλά για. Το είπες, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Αγιά, όχι. Όχι, εντάξει. Εγώ είπα. Και μα συμφωνώ μαζί σου, αλλά κοίταξε τι λέει ο Βασίλειος. Λέει, είναι η παρούσα ήδη φευγαλαία στιγμή. Η παρούσα ήδη φευγαλαία στιγμή. Όσο το είπες παρόν, θα γίνει παρελθόν. Δεν έχει φύγει, πούτε. Ρηπεί ο φαρμό, δηλαδή. Έχει φύγει. Κάθε φορά ζούμε. Μια στιγμή που έχει φύγει. Μάλιστα. Σωστό. Δεν το λέω εγώ. Και έτσι είναι. Όχι. Όμως θα σκεφτείς, έτσι είναι. Ζεις το παρόν που φεύγει ήδη. Το παρόν που φεύγει. Αυτά που είπαμε τώρα φύγανε. Τελείωσε. Μάλιστα. Ανήκει και επειδή τώρα εδώ που βρισκόμαστε ακροόμεθα λόγω του Θεού χύνεται στην αιωνιότητα και έχει λόγο υπάρξεως. Έχει λόγο υπάρξεως. Αν όμως ο χρόνος διατίθεται αλλού, χύνεται αλλού. Λοιπόν, ο Απόστολος Παύλος που και τον Κύριο έβλεπε τακτικά, κάθε φορά που είχε δυσκολία στην Κόρινθο που ήταν, του λέει μη φοβάσαι, εδώ θα μείνεις άλλους 6 μήνες. Είμαι μαζί σου, κίνδυνο δεν θα έχεις, ας κινδυνεύεις. Λέγει το εξής, ότι εμείς
προσωπικά που έχουμε βαπτιστεί, έχουμε αντίπαλο. Έχουμε αντίπαλο, εχθρό, όχι άνθρωπο, προς Θεού. Κανένας άνθρωπος δεν είναι αντίπαλος. Αν γίνεται ο άνθρωπος αντίπαλος, δεν το θέλει και ο ίδιος. Γίνεται από αυτόν που εμείς δεν βλέπουμε. Και τι λέει λοιπόν για τον αντίπαλο, μιλάει, δεν μιλάει για ένα προσωπικά, αλλά μιλάει για δυνάμεις εναέριες που καλύπτουν το στερέωμα, πονηρές δυνάμεις. Και λέει ότι οι χριστιανοί, οι βαπτισμένοι, έχουν τη δύναμη να γκρεμίζουν τα οχυρώματα που έχουν στήσει οι εναέριες δυνάμεις. Έχουν τη δύναμη. Γιατί απλούστατα και ο ίδιος έλεγε ότι όχι εγώ, ο Κύριος είναι εκείνος που φέρνει κάθε φορά την νίκη. Ο Κύριος είναι. Ουχή εγώ λέει, αλλά ο συνεμή Κύριος. Και λέει, δεν ζω εγώ, αλλά ζει εν εμεί ο Χριστός. Δεν ζω εγώ, αλλά ζει μέσα μου ο Χριστός. Κοιτάξτε, θέλω να σταθώ σε μία θολούρα. Σε μία θολούρα. Ποια είναι η θολούρα που θέλω να σταθώ? Έρχεται ο διάβολος, αυτός τη δημιουργεί θολούρα και λέει, ξέρεις, δεν αφήνεις τώρα, πας να μελετήσεις γραφή. Άστο για κάποια άλλη στιγμή. Δημιουργεί μία κεφιά γύρω από το θέμα αυτό. Κάποια με κομμάρες. Α, αυτό το λέμε ακηδεία την άλλη φορά, το είπαμε. Ναι. Το λέμε ακηδεία αυτή την κομμάρα. Πολύ σωστά το είπες. Ονομάζεται από ακηδεία. Ακηδεία ονομάζεται. Ναι. Λοιπόν, δεν πας μέχρι το Μιχάλη να το δεις, να ξεκουραστείς λιγάκι, να σου φύγει η θολούρα και μετά αυτή η κομμάρα που είσαι εσύ Μιχάλη και μετά γυρίζεις να κάνεις αυτό που θέλεις. Η τεμπελιά είναι Μιχάλη. Ναι. Έτσι θα δείτε. Ναι, αυτή η τεμπελιά, η ακηδεία λέγεται τεμπελιά που την είπες εσύ προηγουμένως. Δεύτερον, ξέρεις, αυτό το κομμάτι που πας να διαβάσεις τώρα είναι δύσκολο, μην το ανοίγεις, το διαβάσεις γιατί δεν μπορέσεις να βρεις κανένα άνθρωπο να το εξηγήσει και φεύγει τη μέση. Και ακόμη περισσότερο, Ιωσήφ, τόσα χρόνια που πας εκεί που είσαι, ποια προκοπή έχεις? Τόσα χρόνια εκεί που πας, ποια προκοπή έχεις? Έχεις δει προκοπή? Σε πολεμάει τόσο έξυπνα. Αυτό είπε. Τόσο έξυπνα ναι, που σε αποκλείσει. Μπορεί και ακόμα μπορεί και έξε Μιχάλη. Εγώ θα πω κάτι πολύ απλό, ζωντανό. Τι πιο φωτεινό από τον ήλιο? Τι πιο φωτεινό από τον Κύριο που έκανε τον ήλιο και που μπροστά του τα αστέρια όλα είναι σκοτάδι? Υπάρχει, υπήρχε πιο φωτεινό? Όχι. Το ίδιο το σπιτικό του περιβάλλον του Κυρίου, το σπιτικό του περιβάλλον, τον πολεμούσε τον Κύριο. Το ξέρετε αυτό, ότι πολεμούσε τον Κύριο? Οι συγγενείς του είπαν, τρελάθηκε, εξέστη, οι συγγενείς του. Και μην ξεχνάτε αυτό το που ακούγεται, που είχε ακουστεί και ακούγεται, ο γιος του, αυτό είναι το υποτιμητικό του κυρίου Παρατσούκλη, ο γιος του Μαραγκού, προκειμένου πειρασμός να κάνει τη δουλειά του, δημιουργεί
ακριβώς τη θολούρα αυτή, σου λέει τώρα, πας στο γιο του Μαραγκού. Το αντιλαμβάνεστε. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην διαβληθεί, να μην συκοβατηθεί το έργο του Κυρίου με τους τρόπους που γνωρίζει ο περασμός. Και ένας τρόπος είναι αυτός να σου δημιουργεί κατάσταση. Και επαναλαμβάνω, επειδή πλειστάκι σαν που είτε εδώ μέσα, ξέρει ο πειρασμός ότι εδώ οπωσδήποτε ζημιά παθαίνει. Το γνωρίζει πάρα πολύ καλά. Και σου λέει, έχεις προκοπή εκεί που πας. Άλλαξες. Δεν άλλαξες. Και τι είπες, έχεις εσύ φακό για να δεις τον αδερφό σου, αν έχει πρόοδο μέσα του. Κοιτάξτε τι κάνει, τι κάνει άγνοια, η άγνοια. Ενώ ο Κύριος λέει το εξής. Δεν θα μπορέσουμε ποτέ να διαπιστώσουμε εμείς την πρόοδό μας. Γιατί μας φέρει παράδειγμα ο Κύριος ο ίδιος. Το σποράκι, το κουμπί πολλές φορές που θα πέσει στη γη, ποιος από εμάς μπορεί να διερευνήσει πότε, πώς και τα αρέστα και παίρνει η είδηση πώς από σπόρος σαπίζει και γίνεται ολόκληρο, ας το πει και δέντρο. Τόσο ήσυχα και αθόρυβα μεγαλώνει. Ήσυχα και αθόρυβα. Έχει από μέσα του την ενέργεια και μεγαλώνει. Έτσι και η πρόοδος στην ψυχή. Και ο Κύριος λέει, ο Αποστόλος Παύλος λέει κάτι άλλο. Λέει στους Κορυφαίους, πρέπει να το λέει, ότι κάποτε είσαστε νήπια. Και εννοούσε όχι σωματικά, γιατί ήταν άνδρας. Το γράφει σε επιστολή μέσα. Και το γράφει και για μας. Ναι, και σιγά σιγά στην ψυχή. Στην ψυχή. Και σιγά σιγά λέει γίνατε έφηβοι, μετά γίνατε νέοι, μετά γίνατε άνδρας. Πνευματικά. Και μετά γυρίζει και τους λέει, δεν είναι κρίμα τώρα αφού προχωρήσατε έτσι να έρθω και να σας επιτιμήσω, δηλαδή να σας πω λόγους ελεκτικούς γιατί γύριστε πάλι στον ήπιο. Επαναλαμβάνω ότι την πνευματική ζωή δεν τη βλέπουμε. Οι Άγιοι τη βλέπουν. Οι Άγιοι τη βλέπουν. Μπορείς να πας σε έναν Άγιο που έχει το όρος ή αλλού και εκεί να σου πει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Να σου πει ναι. Δεν έχουμε τι θέλουμε. Λοιπόν, επαναλαμβάνω. Δεν αντιλαμβανόμαστε την πνευματική ζωή και αυτό είναι για το καλό μας. Είναι για το καλό μας. Γιατί λέει ο Κύριος, από τη στιγμή που θα καταλάβει ο άνθρωπος ότι στέκει, είναι πεσμένος. Είναι πεσμένος. Γιατί θα αισθανθεί ότι κάτι είναι στο τέλος τέλος. Και ήδη αυτό είναι η πτώση. Αυτή είναι η πτώση. Γι' αυτό λέγει ο Κύριος μας, ο ίδιος το λέει, αγρυπνείτε και προσεύχεστε ή να μην εις πειρασμόν εισέλθετε. Μόνο τότε είμαστε σίγουροι, στεκόμαστε με τη βοήθειά του, όταν είμαστε στη σκοπιά επάνω της προσευχής. Στο Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν. Πολλές φορές, εμείς προσωπικά περνάμε από κάποια κύματα δοκιμασίας και έχουμε την εντύπωση ότι τα κύματα αυτά που έρχονται και μας χτυπάνε, τα έστειλε ο Θεός ή τα έστειλε κάποιος άλλος παραπέρα
Για δαστήριο ο Θεός σημαίνει ότι είμαστε Άγιοι. Τότε ή εμείς ανοίξαμε χώρο, ανοίξαμε τόπο και πέρασαν τα κύματα ή κάποιον έβαλε ο πειρασμός για να μας ενοχλήσει. Για να μας ενοχλήσει. Να με αδικήσει, μπα, κορόιδο είμαι. Ακούγεται. Ακούγεται αυτό. Να κάτσω δηλαδή να τις φάω, να κάτσω να με βρίσει, να κάτσω να μου κάνει το α και το β. Δεν είμαι κορόιδο. Αυτή είναι η φωνή που ακούγεται. Όμως ο Κύριος κορόιδο ήταν. Που στάθηκε και του πέσανε το κορόιδο. Του πέσανε το κορόιδο. Βέβαια. Τον χτυπούσανε. Εμείς το λέγαμε τότε να με παλιά μπίζει. Ναι, αυτό το πράγμα του πέσανε. Τον κοροϊδεύανε και τον χτυπάγανε και του λέγανε τώρα πες την προφητεία. Ποιος σε χτύπησε. Ποιος σε χτύπησε. Και το φτύρανε και το κάνανε. Ήτανε κορόιδο ο Κύριος. Δεν μπορούσε. Το είδες λέει, εγώ μπορούσα να κατεβάσω 12 λεγιώνες αγγέλων. Για να γίνουν σκόνια αυτοί μπροστά μου. Αλλά ήρθα για να δεχτώ την κοροϊδία. Ήρθα για να δεχτώ τη σταύρωση. Δεν πρέπει βέβαια παιδιά, έστω λίγο, πολύ ελάχιστο, ένα εκατομμύριο λεπτό από αυτή την κοροϊδία να δεχτούμε κι εμείς. Λίγο από την κοροϊδία. Που σημαίνει θα μας είναι ωφέλιμο. Αλίμονο τι. Γιατί εκεί βγαίνει πλέον. Υπομονή. Άμα δεν δεχθείς του αλλού τα σκόμματα και τις ηρωνίες, τότε είναι κύβδυρο το νόμισμα. Ψεύτικο το νόμισμα. Κούφιο, ναι. Επαναλαμβάνω, και ο Πατεπαΐσιος λέει ότι για το Θεό η κοροϊδία είναι πράγμα αρετής. Είναι πράγμα αρετής. Ζούμε, επαναλαμβάνω, εγώ θέλω να σταθώ σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε τώρα, που ακολουθεί και δεν γνωρίζω πόσο, Κύριος τον γνωρίζει, και που πρόκειται να έρθουν τα παιδιά μας μετά, τα εγγόνια μου εντί αυτή την περίπτωση, τα δικά μου και το καθενός τα εγγόνια, να βλέπουν ένα κόσμο γκρεμισμένο πέρα για πέρα από αξίες. Πέρα για πέρα από αξίες. Γέροντα, θα σταθώ σε μία αξία, για την οποία έχει πει ο Κύριος ότι ποτέ δεν θα πάψει να έχει την αξία, την Εκκλησία. Και έχει πει αυτό το πολύ προφητικό ότι όλες οι δυνάμεις οι σατανικές και οι αγκόσμιες σατανικές να πέσουν πάνω δεν θα την κρεμίσουν. Και πήλε άδου και η κόλαση να ανοίξει λέει. Να έρθει εναντίον της Εκκλησίας, δεν θα την κρεμίσει την Εκκλησία. Όσο πολεμείτε, τόσο λαμπρότερη γίνεται. Ναι. Βλέπουμε, όπως και αυτό το παράδειγμα θα πω, πάει κάποιος στο Ιεροπαΐσιο για να πάω έτσι αναγωγικά και του λέει, γέροντα αυτό και αυτό και αυτό συμβαίνει στην Εκκλησία του. Και ο γέροντας του λέει, αν είσαι μύγα, κοίτα τις βρωμίες. Αν είσαι μέλισσα, πηγαίνε στο άνθος, του λέει. Του λέει ο γέροντας. Ποιος μπορεί, όποιος και αν είναι αυτός. Αυτό είναι, το προκαλούμε. Να μας δώσει περίοδο της ιστορίας της ανθρώπινης και της χριστιανικής πραγματός, που να μην υπήρξαν σκάνδαλα, βρωμιές και ούτω καθεξής.
δεν λείπουνε από τον Ιερό Χρυσόστομο. Ποιος τον έστειλε στην εξορία, παρακαλώ. Η Εκκλησία. Όχι, η Εκκλησία. Όχι, ο Βασίλης. Ποιος? Ο Βασίλης. Από ό,τι έχω διαβάσει, ο Βασιλιάς με το αναμέ ιερατείο. Έτσι, αυτό είναι μια μεγάλη μερίδα αρχιερέων. Είπα εκκλησία που εννοούμε άλλο εκκλησία. Προσέξτε, σας παρακαλώ. Ναι. Σας παρακαλώ. Μια μεγάλη μερίδα αρχιερέων με την αυτοκρατόρησα Ευδοξία. Με την αυτοκρατόρησα Ευδοξία. Συνοηθήκανε να τον φάμε γιατί μας είναι στα δόντια μέσα, να φύγει από τη μέση. Ξέρετε τι είπε και τις δυο φορές ο Χρυσόστομος όταν πήγαινε την πορεία για την εξορία και πέθανε στην εξορία τη δεύτερη φορά. Ξέρετε τι είπε? Προς Θεού θα παραμείνετε σε αυτούς που με εξορίζουν, δηλαδή δίπλα. Η Εκκλησία δεν θα κομματιαστεί. Ήθελε να είναι μαζί με το ξερό και το χλωρό. Δεν θα κομματιαστεί. Δίπλα σε αυτούς θα παραμείνετε, γιατί του Κυρίου το ημάτιο που είναι εκκλησία δεν το σκίσουμε. Δεν σκίζεται, δεν έχει κομμάτια. Όποιος κομματιάζει είναι αιρετικός. Και παρέμειναν τα τέκνα του Ιερού Σωστόμου. Και τη Μεγάλη Εβδομάδα θα ακούσουμε. Θα ακούσουμε να το ψάλει ο ψάλτης δυνατά, αν έχουμε αυτιά. Αυτά είναι προφητικά λόγια. Παύσον εκκλησίας τα σκάνδαλα. Παύσον εκκλησίας τα σκάνδαλα. Πάντα υπάρχει μέσα στην εκκλησία ο σκανδαλοποιός που δημιουργεί σκάνδαλα. Πάντα. 12 και ένας Ιούδας. Δεν τον πέταξε. Δεν τον πέταξε. Τον άφησε εκεί πέρα μαζί με όλους. Μόνος του έφυγε. Μόνος του έφυγε. Και μάλιστα τον είδε τον Ιούδα στην προδοσία του, είπε: «Φίλε, γι' αυτό ήρθες». Φίλε, δεν του είπε ούτε προδότη, ούτε τούτο, ούτε εκείνο. Μέσα στους 12 του και δώσει και ιδιαίτερη τιμή, παρακαλώ. Τον είχε ταμείο. Ταμεία τον είχε. Και ο λόγος, μήπως αυτή η χειρονομία του Κυρίου σαν καλοσύνη, σαν αγιοσύνη, το κάνει να αλλάξει νοοτροπία. Τον κάνει να αλλάξει νοοτροπία. Αμά ήθελε ο Κύριος, δεν το άλλαζε. Με το ζόρι ποτέ. Όχι με το ζόρι. Με το ζόρι ποτέ, αφού δεν άλλαξε, δεν είδε 3 χρόνια. Δεν ήθελε. Δεν ήθελε ο Αναμέ Απόστολο. Δεν ήθελε. Αυτό που λέγεται Ιούδα. 3 χρόνια ολόκληρα. 3 χρόνια ολόκληρα. Αναστημένους νεκρούς βλέπανε οι Εβραίοι. Να αναστέγει νεκρούς μπροστά τους. Παρακαλώ, αλλάξανε. Δεν πιστέψανε. Γι' αυτό είπε ο Κύριος στην παραβολή. Και νεκρός να αναστηθεί δεν θα πιστέψουνε. Δεν είναι θέμα να δω για να πιστέψω. Να θέλω να πιστέψω. Να θέλω να πιστέψω, να έχω την βούληση για να πιστέψω. Επαναλαμβάνω, 3 ολόκληρα χρόνια. Μπας και δεν πήγανε οι φρουροί. Αναστήθηκε. Σουτ, σουτ, σιωπή. Διάβαζα. Εμένα με πάει καλά 70 χρόνια να πάω. Διάβαζα. Χθες το βράδυ από τον Άγιο Φώτιο, έναν Άγιο Σκησέμενο, μεγάλο Άγιο, που λέει ότι γιατί δεν σκότωσε ο Ηρώδης μεγάλους, αλλά σκότωσε μικρούς και αθώους μάλιστα. Και λέει το περίφημο εκείνο ότι γιατί για να φανεί το ποσοστό του φθόνου του Ηρώδη. Πόσο φθόνο είχε ο Ηρώδης που άγγιξε την αθωότητα, σκότωσε τα νύπια. Γιατί είχε, λέει, τόσο φθόνο και το βάρος του φθόνου, αν προσέξετε,
φέρνετε στο μυαλό σας τη λέξη φθόνος. Φι, θήτα, όμετρο κλπ. Και βγάλετε το θήτα από τη μέση, τι μένει? Φόνος. Φόνος. Λέτε οι γονείς μας, οι παππούδες που φτιάξανε τη γλώσσα τόση όμορφη να κάνανε λάθος στο λεξιλόγιο. Φθόνος, φόνος. Αδέρφια είναι αυτά. Το βλέπετε ότι είναι κολλητά το ένα μετάλλο. Φθόνος. Βγάζω το θήτα, μένει ο φόνος. Είχε φθόνο ο Ηρώδης και είχε το φόνο κολλημένο μαζί. Φθονείς, φθονείς, σκοτώνεις εσωτερικά. Ας μην κάνεις το φθόνο. Σκοτώνεις. Έρχομαι λοιπόν και λέω και τερματίζω εγώ. Έχουμε στρατόπεδο απέναντί μας. Αλλά έχουμε και εμείς τον Κύριό μας, τον βασιλιά μας που κουμαντάρει το δικό του στρατόπεδο. Στρατόπεδο είναι, επαναλαμβάνω, οι εναέρεις δυνάμεις, γιατί λέει ουκέστην ημών υπάλλη προς αίμα και σάρκας και σάρκα, λέει ο Απόστολος Παύλος. Δεν είναι ο αγώνας μας, λέει, να πολεμήσουμε με σαρκικά σώματα με εναντίον άλλων σαρκικών σωμάτων. Όχι. Αλλά προς τα σαρχάς και εξουσίας του αέρος του κοσμοκράτορος του κόσμου τούτου. Έχουμε να πολεμήσουμε, λέει, με τις αρχές και τις εξουσίες του αέρα που είναι κοσμοκράτορες. Κοσμοκράτορες. Και προσέξτε, κοσμοκράτορες, δηλαδή κυβερνάνε τον κόσμο οι πονηρές δυνάμεις. Περιμένουμε να δούμε καλύτερο κόσμο. Ένα κόσμο παραδομένο από τη δική του προαίρεση στο διάβολο, περιμένουμε να δούμε καλύτερο κόσμο. Από ποιους? Από ποιους, παρακαλώ? Αφού λοιπόν βλέπουμε ότι και τόσα χρόνια τι έκανε ο διάβολος, αυτό που λένε οι πατέρες και ο Παΐσιος, λέει, έκαναν παροχές τόσα χρόνια οι εναέρειες δυνάμεις. Καλοπεράστε, άνθρωποι. Δεν είναι επόμενο του αρέσει να καλοπερνάει του διαβόλου ο άνθρωπος? Προς Θεού. Του αρέσει να κακοπερνάει. Κάντο αυτό, σου λέει, και το σκεπάζω. Δεν θα σε δει κανείς. Αν θα έρθει μετά και θα πει, τώρα θα χαρώ, το ξεκεπάσω. Λοιπόν, τόσο καιρό έλεγε καλοπεράστε, τώρα τραβάει το πάπλωμα και λέει, από εδώ και πέρα ξέρω τι θα κάνω. Θα κακοπεράσετε. Δεν είναι δυνατόν. Επαναλαμβάνω, μελετάμε γραφή. Μπας και αυτό που λέει η γραφή με άλλα παραδείγματα εδώ και 2.500-3.000 χρόνια πριν, 3.000 χρόνια είναι, το γράφει η γραφή. Λέει, στην Αίγυπτο είχε, λέει, περίοδο που έπαυσε να παράγει η γη λόγω ξηρασίας. Είναι οι λεγόμενες αγελάδες ή αδύνατες που ερμήνευσε ο Ιωσήφ. Και μετά, λέει, οι αγελάδες οι άλλες. Δεν επαναλαμβάνεται η ιστορία. Αυτά τα πράγματα τα γράφει η γραφή για τους τυφλούς. Δεν είναι για τους τυφλούς, είναι για να βλέπουν αυτοί που έχουν μάτια. Και να λένε, και λέει, να τι λέει η γραφή. Να τι λέει η γραφή. Ή μήπως τα αγαθά που υπήρχαν και υπάρχουν ακόμη και μαζεύονται. Δεν θα υπάρχουν όταν δεν θα έχουν να φάνε άνθρωποι. Θα υπάρχουν να τα μαζεύει ο πειρασμός όλα με τους ανθρώπους. Όλα με τους ανθρώπους. Λέει και το άλλο μέσα η Αποκάλυψη και μας φαίνεται περίεργο ότι θα άρει ο πειρασμός και θα πεινάσουν οι άνθρωποι τα αγαθά, θα τα πάρει. Θα πεινάσουν οι άνθρωποι. Και έχω πει και άλλη φορά και το ξαναλέω, είναι εδώ και 30 χρόνια και πλέον, ήμουν παλικαράκι τότε, είχα πάει σε ένα ιερογύρικα στην Αθήνα, που για μένα προσωπικά μου φύτεψε την πίστη μέσα. Μου τη φύτεψε την πίστη. Τότε είχε ξεκινήσει
να χτίζετε το οικοδόμημα της ΕΟΚ. Να φτιάξουμε την ΕΟΚ. Τότε λοιπόν μίλησε εκείνος για την ΕΟΚ και είπε: γράφτε, θυμηθείτε, παιδάκι, δεν μου το ξεχνάω. ΕΟΚ σημαίνει πείνα. Και υπάρχει και η κασέτα του. Ο Βυζέτη την αγοράζει, του Κατιώτη. Είναι γραμμένη εδώ και 30-35 χρόνια. ΕΟΚ σημαίνει πείνα. Βλέπετε, απολύουνε, κάνουνε τον Ατάλο κλπ. Κινδυνεύουμε που κοιμόμαστε. Κινδυνεύουμε που κρατάμε. Και δεν ξέρω πού είναι η ασφάλεια. 40 χρόνια. Στην Αθήνα σκοτώνονται και δεν τους πιάνουνε. Λοιπόν, μας έλεγε ένας αστυνομικός στη Μηδρέα πάνω. Μηδρέα χρόνο, τους ξέρουν ποιοι είναι. Δεν τους πιάνουν, λέει. Εγώ τόλμησα να κάνω κάτι. Άρα τους θέλουν. Τόλμησα. Άρα τους θέλουν. Το λένε συνέχεια. Πρόσεξε. Αυτό που λέω δεν ισχύει μόνο τώρα. Ναι, αυτό δεν ισχύει μόνο, σας παρακαλώ πολύ. Δεν ισχύει μόνο τώρα. Αυτός ο αστυνομικός, αυτό που ακούτε τώρα, όταν ήταν αστυνομικός πριν από 15 χρόνια, 20 πόσο είναι, γίνανε τα ίδια. Και προσπάθησα να πιάσω ένα και μου έδωσαν μια μετάδοση και πήγανε στη Λέρο. Το καταλάβατε καλά αυτό που είπα. Τώρα κοιτάξω με τα αυτιά μου εγώ. Αυτό λέμε, τους θέλουν. Ναι, δεν διαφωνώ. Όλες οι κυβερνήσεις τους θέλουν. Ναι, όλες πέρα για πέρα. Και επαναλαμβάνω και λέω, είναι καταλύτες της αξίας, των αξιών της ζωής. Και επομένως οι άνθρωποι αφού παραδοθήκανε πέρα για πέρα, παραδοθήκανε στο διάβολο πέρα για πέρα, όχι όλοι, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, δικαίως, θυμηθείτε το και το ληστή, θυμείτε το ληστή, του λέει, και δεν τα λέει γραφή για να περνάνε, τον βλαστημούσε τον κύριο ένας. Και γυρίζει ένας και του λέει, κοίταξε, εμείς δίκαια για αυτά που πράξαμε, τι, απολαμβάνουμε. Αυτό δεν είναι σαν να λέει, όσοι κάνετε τον κακό, αν εισπράξετε, δίκαια θα εισπράξετε. Δεν είναι κακός μόνο εκείνος που κάνει τον κακό, και εκείνος που ανέχεται εκείνο που βλέπει το κακό. Ανέχεται. Θα πεις, τι θα κάνω εγώ. Τι θα κάνεις, το κοπεί και θα το ξαναπώ και άλλη φορά. Κάθε βράδυ ή κάθε πρωί στην προσευχή έχουμε χρέος. Υποχρέωση. Να προσευχόμαστε για όλη τη κτήση πέρα για πέρα. Για όλη τη κτήση. Δεν είναι ο εαυτός μας. Κύριε, δώσε μου σήμερα εμένα. Θα προσευχθείς να δώσει και στον άλλον, αλλά θα πρόσεις και εσύ το χέρι σου για να δώσεις, για να σε ακούσει ο Θεός. Θα δώσεις, όσο μπορείς θα δώσεις. Γιατί, και πάλι το διάβαζα σήμερα, λέει, ποτέ δεν θα καταλάβεις τι λέει η Αγία Γραφή, ποτέ, το διάβαζα σήμερα, εάν δεν μπεις στον κόπο να κάνεις ορισμένα από εκείνα που λέει. Μόλις τα κάνεις θα καταλάβεις τι λέει η Αγία Γραφή. Δεν τα έκανες, θα σου μείνει σαν την ιστορία που μαθαίνεις, σαν ένα ιστορικό βιβλίο, σαν ένα βιβλίο που διώκουμε τα υπόλοιπα βιβλία. Δεν θα είναι το βιβλίο του Θεού, αλλά βιβλίο που το γράψαν άνθρωποι. Σαν γνώση. Τελειώνοντας λοιπόν, λέω ότι εσύ λέγει, ή έλεγε σε έναν ασκητή ο διάβολος, αγρυπνείς, σε έναν ασκητή έλεγε, εσύ αγρυπνείς ασκητή, του λέει, αμέ εγώ δεν κοιμάμαι, του λέει, κοιμάται ο διάβολος, δεν κοιμάται, εσύ νηστεύεις αυστηρή άσκηση, εγώ δεν τρώω ποτέ, του λέει. Και πόζει. Εγώ δεν τρώω ποτέ. Που σημαίνουν αυτά απλά, ότι αυτός αγρυπνεί, δεν τρώει, μη χανεύεται για να κάνει κακό σε αυτούς που τον πολεμάνε. Και ξέρετε, επαναλαμβάνω, φαίνεται σε εκείνους που τον πολεμάνε πολύ καθαρά ο διάβολος. Σε εκείνους που δεν τον πολεμάνε δεν παρουσιάζεται ποτέ. Δεν δίνει την παρουσία του. Πώς τώρα πολεμείται ο διάβολος, αυτό δεν μας φαίνει ο χρόνος, είναι ήδη η ώρα περασμένη.
ίσως μας απασχολήσει πάλι το θέμα αυτό, την άλλη φορά από τον Άγιο Κασιανό, γιατί οι Άγιοι Πατέρες τον έβλεπαν, τον ζούσαν και τον ενοχλούσαν τον πειρασμό. Δεν σε ενοχλούσε, τον ενοχλούσαν. Τι να πει κάτι. Ναι, θα πω ότι που να μ' άρεσε εκεί που λέει, που είπατε στην αρχή, η βάπτιση του Κυρίου. Ευαπτίστηκε ο Κύριος και πήγε στο σαραντάριο όρο ή να πειραστεί από το διάβολο. Ή να πειραστεί. Που σημαίνει ότι και εμείς όταν βαπτιζόμαστε είμαστε σίγουροι ότι θα πειραστούμε. Είμαστε βαπτισμένοι. Σίγουροι. Αλλά επειδή να με είπατε πώς μπορούμε να σωθούμε και να είμαστε σωστοί εδώ και με τον Κύριο, ο Κύριος προσπέρασε, ήτανε μπροστάρις και μας άφησε τα όπλα και όλα τα μέσα. Μυστηριακή ζωή, μυστηριακή ζωή, το σώμα του και την εξομολόγηση που είναι πάρα πολύ δυνατό, γιατί σηκωνόμαστε πάλι. Mm-hmm. Μακάριο το δούλο, ο νευρίσκει γρηγορούντα πάνω. Λοιπόν, άραγε εφόσον είμαστε όλοι βαπτισμένοι, έχουμε κίνδυνο να... Και να πειραστούμε από τον πονηρό. Αλλά δεν πρέπει να φοβηθούμε, ούτε να χάσουμε το θάρρος μας, γιατί ο Κύριος είναι μπροστά μας και όπως είπες και κάτι πάρα πολύ καλό, ότι έκανε τρεις μέρες λέει και ο Κύριος του φανερώθηκε. Και λέει τι θέλεις, τι λέει, λέει εδώ, πάρτο, λέει αυτό. Και εμείς αν έχουμε κάτι που θέλουμε να στερεώσουμε την ψυχή μας για να τη σώσουμε, την οικογένειά μας, και άμα απλώσουμε και λίγο, και λίγο αυτό, τότε με την προσευχή μπορούμε να κάνουμε θαύματα, διότι δεν έχουμε άλλο όπλο πλην την προσευχή. Πάντως δεν θέλω να με ρωτήσετε, εγώ απαντάω καταφατικά, γιατί ίσως υπάρχει κάποια απορία εσωτερική μέσα σας. Αυτά που λες, τα λες επειδή τα διάβασες ή επειδή κάποια πείρα μπορεί να έχεις. Στο θέμα του απλώματος της προσευχής. Θέλεις, σε όλο τον κόσμο, θέλεις απάντηση, δοκιμάστε το. Να δώσω, ή δοκιμάστε, όχι, μην είναι απάντηση δεδομένη. Επαναλαμβάνω. Λέω, άμα, είναι ανάγκη να προσευχόμαστε για όλους. Υπάρχουν άρρωστοι, υπάρχουν αργομανείς, υπάρχουν μικρά παιδιά, υπάρχουν γέροι, υπάρχουν που δεν έχουν να φάνε, υπάρχουν αδικημένοι. Στην προσευχή πρέπει να είναι κάθε μέρα, πρωί, βράδυ, μέσα. Και μετά ελάτε μετά από ένα διάστημα να πούμε τις απόψεις μας και κάποιες εμπειρίες. Να δείτε αλλαγή, να δείτε αμέσως αλλαγή στον εσωτερικό κόσμο. Αλλαγή στον εσωτερικό κόσμο. Δεν σημαίνει ότι γίνεσαι Άγιος, ότι κατά έναν τρόπο έστω και στην προσευχή συμπάσχεις με εκείνο που πάσχει. Είναι μεγάλη δουλειά, δεν είναι μικρό πράγμα. Σε ενόχλησε ο Μιχάλης και εσύ αντί να πεις να βάζεις τα γόνατα, λες εναντίον του Μιχάλη. Όχι, δεν πεις εναντίον του Μιχάλη. Θα πεις στον Κύριο, Κύριε μου, σε παρακαλώ να τον αγαπήσω γιατί δεν μπορώ. Δεν υπάρχει. Έτσι έρχεται η πρόοδος. Αλλιώς πώς. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Μόνο με αυτόν τον τρόπο. Λένε οι πατέρες, δεν θα καταλάβεις γραφή χωρίς την εμπειρία των έργων. Δεν καταλαβαίνετε γραφή, αν δεν υπάρχει εμπειρία των έργων. Έτσι αισθησιακά, ακροαστικά, σωστά, χωρίς ακρόαση δεν δημιουργείται πιστεύω. Αλλά και πιστεύω χωρίς να υπάρχει το έργο δεν στερεώνεται. Πώς θα σταθεί το πιστεύω χωρίς να υπάρχει το έργο που θα σταθεί. Το έργο στερεώνει. Κώστα, αυτοί οι κριτικοί που σκοτώναν εκεί πέρα, που έχουν τόσο μίσος ένας με τον άλλον. Να με τις βεντέτες. Με τις βεντέτες. Πού πιστεύουν αυτοί, δεν έχουν Θεό, δεν έχουν Άγιο, δεν έχουν... Αυτή είναι απάντηση απατημένη από σένα, ρε παιδί. Απατημένη. Αυτή είναι απατημένη μέσα. Γιατί απατημένη. Γιατί δεν έχεις απαντήσει. Άμα κυβερνάει... Δεν έχουν Θεό, δεν έχουν... Άμα κυβερνάει το μίσος... Μακριά από το Θεό γίνονται τότε. Και στη λέξη μίσος η αρχή είναι χρησιμοποιημένη. Χρησιμοποιημένη, γιατί σκοτώνεις με αυτόν τον τρόπο. Το βάρος. Το βάρος, το καταλαβαίνεις. Είναι μεγάλη δουλειά αυτό το πράγμα. Το μίσος και η ανταπόδοση. Λέει, άκουσε, μου φέρνεις τώρα πέρα στον λογισμό μου. Ο Κύριος λέει, εγώ σας τα λέω,
αλλά με τη σιγουριά ότι δεν θα τον ακούγανε, ξέρετε τι είπε συνέχεια. Πρόσεξε. Και οι λύθοι και οι πέτρες, θα έρθει η ώρα που θα φωνάξουν, θα κράξουν και κράξονται λέει. Και οι λύθοι και κράξονται. Να το απαντήσω. Έγινε λέει του Κυρίου μας η σταύρωση, σεισμός, μίλησαν οι πέτρες. Ναι. Λέει, δεν έκραξαν μόνο τότε, θα κράξουν και στις συνέχειες τους αιώνες, γιατί η Γραφή έχει ισχύει αιώνια. Δεν περιμένουμε. Και κράζουν επικοινωνικό τρόπο. Δεν ακούς το λόγο του Κυρίου, δεν σέβεσαι αυτόν που δημιούργησε την κτήση, τη χτυπάς τη κτήση εσύ, σε χτυπάς και βάλεις έναν. Και έχουμε ένα σωρό θύματα από εκείνη την περίπτωση. Πάμε. Θα με ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην κουράζουμε. Λοιπόν. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Πάτερ ημών, ο εντής ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ευθέτω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρανώ και επιδηγήσεις, τον άρτον ημών των επιούσεων, δώσ' ημείς σήμερα, κάθε στιγμή τα ωφελήματα ημών, ως και ημείς αφήρημες ευθέτης ημών. Και μη συνέχισε μας πειρασμό, αλλά ρίσε μας από την πληρή. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησε και σώσον ημάς. Αμήν. Ευχαριστώ πάρα πολύ την παρέα. Πολύ παρέα. Το σημερινό θέμα, αν έχει συνέχεια, αυτό να μας το ολοκληρώσει, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο για τη σωτηρία μας. Πώς τι ωραία.